Όταν έχουμε οσφιαλγία, οι μύες των ποδιών μας και η γλουτιαία απαγωγή και η προσαγωγή, ο τετρακέφαλος, η οπίστη μυριαίη, ο μεγάλος γλουτιαίος που κάνει έκταση του ισχύου και ο λαγονοψοίτης που είναι ο βασικός καμτήρας του μυρού προς τον κορμό, ενίοτε αναχαιτίζονται. Γίνονται δηλαδή αδύναμοι χωρίς να υπάρχει ατροφία στον μυ. Ο τρόπος που μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτούς τους μυς, να τους ξυπνήσουμε, να τους βάλουμε να λειτουργήσουν πια φυσιολογικά χωρίς να επιδεινώσουμε τα συμπτώματα, είναι ο εξής. Η ισομετρική άσκηση. Η άσκηση δηλαδή που ενεργοποιεί τον μυ χωρίς να υπάρχει κίνηση στην άρθρωση και χρειάζεται να γίνει με μικρή ένταση σύσπασης του μυός για μικρή διάρκεια, ούτως ώστε να αισθανθεί ο εγκέφαλος αρκετά ασφαλής για να μην μας δημιουργήσει επιπλέον πόνο. Χρησιμοποιούμε λοιπόν τις ισομετρικές σαν έναν τρόπο να ξυπνήσουν οι μυς, να ενεργοποιηθούν, ούτως ώστε να μπορέσουμε από εκεί και μετά να τους ενδυναμώσουμε. Μόνο με 10% της δύναμης, μόνο για 10 δευτερόλεπτα, επαναλαμβάνοντας την κάθε κίνηση 6 φορές. Φέρνουμε τη λεκάνη σε οπίστια κλίση. Αυτό σημαίνει ότι ακουμπάμε τη μέση τελείως στο στρώμα ή στο πάτωμα, αν είμαστε ξαπλωμένοι κάτω, και ανασηκώνουμε ελάχιστα το γλουτό, σφίγγοντας το μεγάλο γλουτιαίο και κρατάμε αυτή τη στάση για 10 δευτερόλεπτα. Χαλαρώνουμε για 2-3 δευτερόλεπτα και επαναλαμβάνουμε μέση σε οπίστια κλίση, ελάχιστη ανασήκωση γλουτού και αισθανόμαστε ότι σφίγγει ο ποπός για 10 δευτερόλεπτα, βάζοντας ένα 10% της δύναμής μας. Το επαναλαμβάνουμε 6 φορές επί 10 δευτερόλεπτα. Λυγίζουμε το γόνατο περίπου στις 90 μοίρες. Βάζουμε μία ήπια δύναμη, σαν να θέλουμε να φέρουμε το γόνατο προς το πάτωμα και κρατάμε με 10% της δύναμής μας 10 δευτερόλεπτα. Αφήνουμε το πόδι να πέσει κάτω, λυγίζουμε το άλλο πόδι και επαναλαμβάνουμε ασκώντας μία ήπια πίεση, σαν να θέλουμε το γόνατο να έρθει προς το πάτωμα, κρατώντας για 10 δευτερόλεπτα το 10% της δύναμής μας. Επαναλαμβάνουμε 6 φορές το κάθε πόδι, 10 δευτερόλεπτα, 10% της δύναμής μας. Για να ενεργοποιήσουμε ισομετρικά τους προσαγωγούς, καθόμαστε άκρη στο κάθισμα, χρησιμοποιούμε είτε μία μπάλα, είτε ένα yoga block, είτε ένα μαξιλάρι, το τοποθετούμε ανάμεσα στα γόνατά μας, κρατώντας όμως τα πόδια μας, τα πέλματά μας ανοιχτά στο άνοιγμα των ισχύων. Ενεργοποιούμε τους προσαγωγούς, κλείνοντας τα γόνατα, βάζοντας μόνο 10% της δύναμής μας για 10 δευτερόλεπτα. Χαλαρώνουμε με διαλύματα των 2-3 δευτερολέπτων και επαναλαμβάνουμε 6 φορές για 10 δευτερόλεπτα με ένα 10% της δύναμής μας. Για τους απαγωγούς λοιπόν χρησιμοποιούμε ένα λάστιχο ή τα κλασικά τα στρόγγυλα λάστιχα που είναι για τις ασκήσεις των ποδιών ή χρησιμοποιούμε το πλατή λάστιχο, το λεγόμενο TheraBand. Το βάζουμε λίγο πιο κάτω από το γόνατο. Αν μας ενοχλούν οι μύες της γάμπας μας, το βάζουμε λίγο πιο ψηλά από το γόνατο στο τετρακέφαλο. Και ανοίγουμε τα γόνατα, συντηρώντας όμως τα πόδια μας, κρατώντας τα στο άνοιγμα των ισχύων. Ανοίγουμε σε απαγωγή, στο άνοιγμα των ισχύων και γόνατα και πόδια και κρατάμε για 10 δευτερόλεπτα 10% της δύναμής μας. Χαλαρώνουμε για 2-3 δευτερόλεπτα και επαναλαμβάνουμε 6 φορές 10 δευτερόλεπτα 10% της δύναμής μας. Οι ισομετρικές ασκήσεις για τετρακέφαλο και οπίστιους μυριαίους μπορούν να γίνουν ταυτόχρονα και προς χάριν ευκολίας και γιατί είναι ουσιαστικά η ίδια κίνηση. Καθόμαστε αυτή τη φορά όσο πιο πίσω μπορούμε σε ένα κάθισμα. Αν τα πέλματά μας ακουμπάνε στο πάτωμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ή ένα μαξιλάρι ή μία πετσέτα του μπάνιου, τυλιγμένη ρολό,
για να μπορέσουμε να σηκώσουμε και τα δύο πόδια πιο ψηλά και να μην ακουμπάει το πέλμα στο πάτωμα. Κρατάμε ιδανικά τη μέση σε ουδέτερη θέση, πιέζοντας λίγο την ουρίτσα προς τα έξω και κρατώντας τον κορμό στην ευθεία. Αν δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, κρατάμε το βάρος μας στηρίζοντας τη σπονδυλική στήλη με τα χέρια πίσω. Έχουμε λοιπόν τη σωστή στάση στη μέση και βάζουμε δύναμη ανοίγοντας το ένα πόδι και κρατώντας το άλλο πόδι στις 90 μοίρες. Τα πέλματα είναι ανοιχτά στο άνοιγμα των ισχύων, όπως επίσης και τα γόνατα. Το κάνουμε αυτό για 10 δευτερόλεπτα με ένα 10% της δύναμής μας, χαλαρώνουμε και κλείνουμε, κρατάμε κλειστό το πόδι που άνοιξε πριν και ανοίγουμε το άλλο. Το πόδι το οποίο ανοίγουμε ενεργοποιεί τον τετρακέφαλο, το πόδι που κρατάμε κλειστό ενεργοποιεί τους οπίστιους μυριαίους. 10% της δύναμής μας για 10 δευτερόλεπτα, εναλλάξ 6 φορές το κάθε πόδι.